Φύγε! Φύγε! Εδώ, για στάσου. Μα τι ζητάτε, κύριε? Ένα ξενοδοχείο, αλλά κάπως έτσι να είναι κάπως ήσυχο, δηλαδή κάπως απόμερο. Επειδή είμαι λιγάκι δύσκολο στον ύπνο, κατάλαβες. Θέλετε να σας πάω εγώ σε ένα ξενοδοχείο? Είναι ήσυχο? Πολύ ήσυχο, αλλά λίγο μακριά. Μακριά? Όχι, πολύ μακριά. Για πάμε, μακριά. Μα μαζεύτε το και λιγάκι, μας τρέλανε πια εδώ μέσα με αυτό το μαραφέτη που του πήρατε. Και μπαμ και μπουμ. Πού θα πάει αυτή η δουλειά? Ξενοδοχείο είναι εδώ, δεν είναι πεδίο να σκίσει με σπυροβολικού. Παιδάκι, είναι παίζει. Και τι σόι παιχνίδι είναι αυτό? Τι παιχνίδι έπαιζες, αγόρι μου? Οι γκάξτερ τιμωρούνται και από τον νόμο. Και ύστερα διαμαρτύρονται και οι ένικοι. Κάθε τόσο πετάγονται στους διαδρόμους με τα σόβρα και ρωτάνε τι θα γίνει. Είναι και αυτός ο καρδιακός του 23 που μας έμεινε στα χέρια 3 φορές. Γι' αυτό σας λέω, μαζεύτε το. Καλά, και εσύ έπρεπε να το χτυπήσεις. Αφού δεν το συμμαζεύετε. Τι να το συμμαζέψω, παιδάκι, είναι παίζει. Και εγώ μεγάλος είμαι, βαράω. Δώσ' μου το εδώ, αγόρι μου, αυτό που κρατάς και πάμε πάνω.